τον τομέα μου. Μου πήρε καιρό να το φτιάξω όλο αυτό και να βρω όλα αυτά τα πράγματα. Να πούμε θα σκοτώσουμε. Δεν έχω φτιάξει μου σταθεί. Θέλω και να φτιάξω το λίγο και λοιπόν έχουμε εκεί ένα δεν έχουμε να φτιάξω να φτιάξω diamond, έλα πάρτο 2 χρειάζομαι και χρειαζόμαστε να βρούμε κι άλλα θα τα στήξει εδώ αυτό μέσα και χρειαζόμαστε αυτά για να φτιάξουμε το σπαθί μας και την iron αξίνα και μάλλον εδώ με τα κατσίλια πόσο γρήγορα να βάλω αυτά βέβαια ότι και χαμηλά το παίρνω από εδώ είπαμε πήγαινε στο Nether αλλά επίσης να πήγαινε έβαλε σε περιοχή που είχε πολλά τέτοια πώς θα το πω δεν θυμάμαι πώς το περάσαμε λοιπόν και να το κάνουμε αυτό σε πιο κρέας. Λοιπόν, τι άλλο παίρνουμε. Πάρουμε και κάτι πρέπει να πάρουμε. Βάλουμε το προσωπώντας μαζί μας και φοράω στολή, φοράμε diamond να έχει διάθεση πως τον έχω δείξει. Προσπαθώ να έτσι τον έχω δείξει και μπορεί να δείξω κιόλας να παίξουμε σε άλλο world που θα ξεκινήσω και τώρα να πάμε να ξεκινήσουμε τον άλλο. Εδώ το βίντεο να είναι πολύ δύσκολο γιατί τώρα τι να λέω εδώ. Δεν θα ανέβουμε πάνω μόνο αυτό. Όσοι είδατε αυτό το παιχνίδι που έχω κατεβάσει είναι αν να σας πω μην το θυμηθώ εδώ θα βγούμε έξω όλα αυτό το είναι λαράχνη που λέγαμε τώρα δεν μπορείτε να μας κυνηγάει για να μας σκοτώσει τώρα δεν μπορεί πάμε εδώ που είναι πολύ χαζί καλά με κοροϊδεύει με το ίδιο και αυτό γιατί είναι να βγει πολύ μικρό το βίντεο γιατί έχω πέρα είναι αυτό έτοιμο το έχω φτιάξει είπα να βάλω αυτό το την ώρα που το έφτιανα αλλά δεν το έβαλα τι μέρος είναι καλά που πέφτω τι που ξέρω καθόλου με κανένα diamond τα μου μέσα μην είναι κανένα φοβήτη σκελετός καλά τι μέρα είναι αυτό πώς να πάμε από εδώ κάτω να το τέλος πάντων σου πω δεν έχω πέτρα να ανέβω μετά πρέπει να σπάω 10 χρόνια αλλά πάμε από εδώ βρήκαμε μανιτάρια για σούπα γιατί έβαλα φως εδώ κάτω να τα σπάσουμε αυτά και τα πάρουμε λοιπόν δεν θα χρειαζόμαστε τίποτα άλλο θα πηγαίναμε κάτω αλλά δεν γίνεται
Έλα πάμε, ανέβα. Και τώρα χρειαζόμαστε πέτρα. Σπάσουμε λίγη πέτρα. Νομίζω εντάξει να φύγει να ανέβουμε πάνω. Έλα. Εδώ. Μια χαρά. Πάμε να σκοτώσουμε το πρόβατο. Πάμε 2 λεπτά στο νερό. Να σας δείξω κιόλας που με έβγαλε. Για κάνουμε και δεν θέλουμε στο νερό. Αυτό είναι το μέρος μου. Και πού με έβγαλε. Εδώ θα πρέπει να βγούμε. Τέλος πάντων, κάνουμε delete. Κάνουμε delete. Θα σας δείξω λίγο τους χαρακτήρες μου. Λοιπόν, έχω εδώ πολλούς, άρα θα το δείσουμε κάπως. Θα έλεγα να το δείσουμε κάπως από εδώ. Έχω και έτσι. Σαρακιώτη. Όχι αυτό. Αυτόν, είναι πολύ ωραίος. Αλλά εγώ προσωπικά δεν βάζω αυτόν. Αυτό γιατί βλέπετε μου αρέσει πολύ ο gamer. Είναι gamer. Αυτός. Πάμε. Εδώ continue. Όχι, πάμε χωρίς mod. Και μέσα βάλε σε ένα μέρος που δεν νομίζω να έχει δέντρα. Ναι. Άρα θα αναγκαστούμε να παίξουμε σε άλλο word. Κατά θα το κάνουμε. Αλλά πόσο κάτω πάω. Ήδη έχει περάσει 1 λεπτό το βίντεο και μόνο πρέπει να το διακόψω εδώ. Πεθαίνουμε. Και μάλλον το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι από άλλο world. Πάμε delete και αυτόν. Και ό,τι να είναι, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Like ή subscribe. Θέλω να σας δείξω λίγο και τα mod πως είναι. Όσοι δεν το έχετε, μισό λεπτό να πάμε πάνω. Πάρα πολύ ωραίο μέρος. Και λέω να το χτίσουμε το σπίτι μας από τα mod ή χωρίς τα mod. Δεν ξέρω. Θα προτιμήσω να το χτίσω χωρίς τα mod. Ίσως δεν θα το βγάλω. Θα έχω κάνει χωρίς τα mod αυτά όλα. Θα θέλω πάρα πολύ καιρό να τα δώσω. Και που βρήκα diamond και όλα αυτά. Δεν είναι πάρα πολύ. Τώρα να ανέβουμε πάνω. Από πάνω και τώρα.
είναι πάλι μέχρι εδώ. Να σας φεύγω τώρα. Λοιπόν, θα βγούμε εδώ. Μάλλον το βίντεο πήγε 10 λεπτά, μάλλον πρέπει να το κόψω εδώ λίγο. Γιατί ξέρετε τώρα. Και μάλλον μπορεί να παίξω και με φίλο μου. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, like αν σας άρεσε. Και μπορεί στο επόμενο βίντεο να κάνουμε πιο ωραία πράγματα.